Η πρώτη κατοίκηση της ευρύτερης περιοχής της Μονεμβασίας έγινε κατά την νεολιθική περίοδο, κατά την οποία παρατηρείται και η εγκατάσταση των πρώτων κατοίκων στην Ελλάδα. Η Μονεμβασία είναι η πρώτη περιοχή στις ανατολικές ακτές της επαρχίας Επιδαύρου Λιμυράς, που κατοικήθηκε πριν από 8.000 χρόνια, από το 6.000 έως το 3.500 π.Χ. Στη Μονεμβασία παρατηρείται ο μοναδικός πρωτοελλαδικός οικισμός κατά τη χρονική περίοδο 3.000 έως 1.900 π.Χ. Ο πρωτοελλαδικός πολιτισμός, παράλληλος χρονικά με τον πρώτο κυκλαδικό και τον πρώτο μινωικό πολιτισμό, δέχθηκε την επίρρεια των Κυκλάδων και της Κρήτης. Η Μονεμβασία, πέρα από την επικοινωνία που είχε με τις Κυκλάδες και την Κρήτη, φαίνεται ότι χρησιμοποιήθηκε και σαν ενδιάμεσος σταθμός στα υπερπόντια ταξίδια των στόλων τους. Στο τέλος αυτής της περίοδου, ναυτικός και εμπορικός σταθμός των Κρητών φαίνεται ότι ήταν η Μινώα Άκρα, η οποία ταυτίζεται με το σημερινό βράχο της Μονεμβασίας. Πολλές ερμηνείες υπάρχουν για τη λέξη Μινώα. Μία εκδοχή υποστηρίζει ότι συγγενεύει προς το μόνος, άλλη προς το λατινικό mons, που σημαίνει όρος. Κατά άλλους το Μινώα ή Μινούα σημαίνει οχυρό τοπίο, φρούριο. Πολλοί αποδίδουν τη λέξη στη σχέση με τον Μίνωα, ενώ την επικρατέστερη εκδοχή την δίνει ο Διόδωρος Οικελιώτης, που υποστηρίζει ότι οι Κρήτες κατήχαν λιμάνια που καλούνταν Μινώε. Ένας τρομακτικός σεισμός που έλαβε χώρα τον Νοέμβριο του 375 μετά Χριστόν ταρακούνησε συθέμελα τα παράλια της Λακωνικής και ιδιαίτερα την περιοχή της Επιδαύρου Λιμυράς. Καταπώντησε νησίδες και πόλεις, καθίζησε εδαφικές εκτάσεις, δημιούργησε τεράστια παλιροϊκά κύματα και άλλαξε ριζικά το χάρτη της Χερσονήσου του Μαλέα. Ο φοβερός αυτός σεισμός προξένησε βιβλικές καταστροφές και μετέτρεψε την Μινώα Άκρα σε νησί. Στο νομό Λακωνίας, στα νοτιοανατολικά της Χερσονήσου του Μαλέα, βρίσκεται η ιστορική πόλη της Μονεμβασίας. Ανήκει στην επαρχία της Επιδαύρου Λιμυράς, στα νότια του Αργολικού κόλπου, χτισμένη στο νοτιοανατολικό τμήμα του ομώνυμου βράχου μήκους 1 χιλιόμετρου που συνδέεται με την ξηρά με πέτρινη γέφυρα. Έχει δηλαδή η πόλη μία μονή είσοδο, μονή έμβαση ή μονή εμβασία, από όπου και προέρχεται το όνομα Μονοβασιά. Παρεμφερείς τύποι του ονόματος είναι Μονοβάσια, Μονεμβασιά, Μονεμβασία, Μονεμβάσια, Μονομπασιά, Μονεμπασία, Μπουλουμπασιά. Οι Φράγκοι την αποκαλούσαν Μαλβουαζή, οι Βενετοί Μαλβάζια και οι Τούρκοι Μενεξέ Καλεσί, Μενεξεδάνιο Κάστρο. Στην απέναντι από το βράχο ακτή είναι κτισμένη η σύγχρονη πόλη της Μονεμβασίας. Κομμόπολη 1.500 περίπου κατοίκων, έδρα του ομώνυμου Δήμου, που περιλαμβάνει συνολικά 10 κοινότητες. Σε ένα κοσμοπολίτικο περιβάλλον, με θέα τον ιστορικό βράχο, αποτελεί ένα ιδανικό τοπίο για καλοκαιρινές διακοπές και τριήμερες εξορμήσεις όλες τις εποχές του χρόνου, ενώ ακόμη αποτελεί το σημείο αναφοράς για εξορμήσεις στα γειτονικά χωριά και τις πανέμορφες γραφικές παραλίες. Στη διαδρομή νότια της πόλης θα συναντήσουμε την Αγία Παρασκευή, νεόκτιστο οικισμό κατά τη δεκαετία του 60 με μεγάλη τάση ανάπτυξης, κτισμένο στη θέση της παλιάς Πραταζιάς. Τα Νόμια, οικισμός με πέτρινα σπίτια και ανθοστόλοι στους κήπους, κάτω από τα γραφικά πετρώματα της μονεμβασιώτικης γης. Η όμορφη εκκλησία του Αγίου Κωνσταντίνου, στο κέντρο του χωριού. Ο Άγιος Στέφανος, το πιο έφορο σημείο της περιοχής, όπου μέχρι τη δεκαετία του 70 ήταν ο τόπος των εξοχικών κατοικιών των αρχόντων του κάστρου. Η ιστορική εκκλησία του Αγίου Στεφάνου, χτισμένη το 17ο αιώνα σε ένα καταπράσινο τοπίο και τρεχούμενα νερά. Τα Αμπελάκια, σε μια περιοχή με έντονα γεωλογικά φαινόμενα, και ο Ξυφιάς, χωριουδάκι κτισμένο στην περιοχή που βρισκόταν η αρχαία πόλη Ξυφούπολη, η οποία είναι βυθισμένη στη μύτη του παρακείμενου στο χωριό Λιμανιού. Νοτιότερα τώρα θα συναντήσουμε την παραλία Χουνάρια, όπου σε απόσταση 50 μέτρων από την ακτή και βάθος 4-5 μέτρων διακρίνονται κύονες. Την Καστέλα, νεόδμητο οικισμό με σχέδιο πόλης της δεκαετίας του 80. Τρεχούμενα νερά, πάρκα και παραλίες δίνουν ιδιαίτερο χρώμα σε αυτόν τον οικισμό.
η διαδρομή καταλήγει στον Άγιο Φωκά, γραφικό χωριό κτισμένο πριν τον 17ο αιώνα. Στη θαλάσσια περιοχή κοντά στο λιμανάκι βρίσκονται ερείπια, πιθανώς οικισμού της αρχαίας ελληνικής περίοδου. Δυτικά της Μονεμβασιάς, σε μια διαδρομή ανάμεσα σε πλατάνια, πηγές και λίθινες οπτασίες, θα συναντήσουμε σε υψόμετρο 410 μέτρων τα λιρά, αμφιθεατρικά κτισμένα, με το εκκλησάκι του προφήτη Ηλία να ορθώνεται λίγο πάνω από το χωριό. Ακόμη ψηλότερα βρίσκεται το πιο ορεινό δημοτικό διαμέρισμα, το ελληνικό, η παλιότερη ονομασία του οποίου, Κουλέντια, προέρχεται πιθανώς από το ακροτήρι Κουλέντι. Τελευταίος σταθμός της ορεινής αυτής διαδρομής, τα Φούτια, το μπαλκόνι στο Αιγαίο και τη Μονεμβασιά, από όπου ο επισκέπτης αγναντεύει το μεγαλείο της φύσης. Η παρακείμενη κοιλάδα που συνεχίζεται από τα καταπράσινα παράλια και το βλέμμα να καταλήγει στον ιστορικό βράχο δικαιώνουν αυτό το χαρακτηρισμό. Αφήνοντας πίσω τη βόρεια έξοδο της πόλης, θα συναντήσουμε τον Άγιο Ιωάννη, γραφικό χωριό με πέτρινα σπίτια σε καταπράσινη περιοχή με θέα το κάστρο κτισμένο στους πρόποδες του λόφου. Λίγο πιο κάτω, η παραλία Καστράκη, με απομεινάρια των τυχών της αρχαίας Επιδαύρου Λιμυράς. Ενώ στην παρακείμενη περιοχή της Αγίας Τριάδας ανακαλύφθηκαν το 1956 αξιόλογα μικηναϊκά αγγεία σε θαλαμοειδείς τάφους. Στην πλάτη του Αγίου Ιωάννη, στην άλλη πλευρά του βουνού, βρίσκεται η Αγγελώνα, χωριό κτισμένο κατά τους τελευταίους βυζαντινούς χρόνους, που πήρε το όνομά του από την Εκκλησία των Αγγέλων, Αρχαγγέλων. Οι Βελιές, το δεύτερο μεγαλύτερο χωριό του Δήμου, με τους οικισμούς Άγιοι Σαράντα και Προφήτη Ηλία, βρίσκεται σε παιδινή έκταση. Τα εδώ αξιοθέατα ο Πλάτανος, με την πηγή που έχει πια στερέψει, οι τούρκικες φυλακές και η μοναδική εναπομείνασα πηγή με τρεχούμενο νερό. Ο Άγιος Δημήτριος, με το παρακείμενο χωριό Φλόκα, οικισμός με μεγάλη ανάπτυξη μέχρι τη δεκαετία του 60. Το ποτάμι της Βασιλοπούλας, το μοναστήρι της Χυμάτισσας με την εκκλησία του Αγίου Ονουφρίου και η Νερόμυλη, τα αξιοθέατα του γραφικού αυτού χωριού. Τα Τάλαντα, χωριό σε παιδινή περιοχή του Δήμου, μοναδικό κέντρο παραγωγής διαφόρων αγαθών μέχρι τη δεκαετία του 60. Οι Νερόμυλοι των Ταλάντων, που βρίσκονταν στο φαράγγι του Μπαλί, 11 στον αριθμό, ήταν μέχρι τη δεκαετία του 60 η μοναδική στην νοτιοανατολική Λακωνία, γι' αυτό και τα Τάλαντα ήταν το κέντρο της περιοχής. Ο Άγιος Νικόλαος, κτισμένος σε καταπράσινη περιοχή με τρεχούμενα νερά. Στο κέντρο του χωριού υψώνεται η ομώνυμη βυζαντινή εκκλησία του 12ου αιώνα. Εδώ ο επισκέπτης θα νιώσει την απόλυτη ηρεμία και γαλήνη σε ένα περιβάλλον που ο δημιουργός απλόχερα έδωσε κάποια από τα καλύτερα φυσικά στοιχεία. Με την κάθοδο των Αβάρων στην Πελοπόννησο, οι Λάκωνες, για να αποφύγουν τη σφαγή και την ατίμωση, άλλοι κατέφυγαν στη Σικελία και άλλοι εγκαταστάθηκαν σε δύσβατο παραθαλάσσιο τόπο, όπου έκτισαν οχυρά πόλη, την οποία ονόμασαν Μονεμβασία.
πόλην οχυράν οικοδομήσαντες και μονεμβασίαν ταύτην ονομάσαντες. Ως χρονολογία κτήσης της Πάνω Πόλης αναφέρεται το 6ο έτος της βασιλείας του αυτοκράτορος του Βυζαντίου Μαυρικίου, το 588 μετά Χριστόν. Η αρχική οχύρωση της πόλης ήταν απλή και κάλυπτε τις πρόχειρες προσβάσεις του εχθρού. Αργότερα, τον 7ο και 8ο αιώνα, η οχύρωση της πόλης έγινε τελειότερη και κατασκευάστηκε η γέφυρα που ένωνε το νησί με τη στεριά. Στο πρότυπο της τριμερούς πόλης είναι κτισμένη η μονεμβασιά, με την Ακρόπολη στο ψηλότερο και καλύτερα οχυρωμένο σημείο, η οποία αποτελεί το τελευταίο καταφύγιο της φρουράς, τον εσωτερικό οχυρωματικό περίβολο που προστατεύει την επάνω πόλη και αποτελεί το δεύτερο σημείο άμυνας σε περίπτωση που οι εχθροί έχουν περάσει τον εξωτερικό περίβολο που περιβάλλει την κάτω πόλη. Ο βράχος της μονεμβασίας, με το ιδιόμορφο σχήμα του, έμελε να παίξει ένα πολύ σημαντικό ρόλο στην ιστορία από τα βυζαντινά χρόνια μέχρι το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, λόγω ακριβώς της οχυρής θέσης του και του ιδιόμορφου σχηματισμού του. Αυτό πιστοποιεί η Ακρόπολη, το πρώτο οχυρό που συναντάμε στο ανώτατο σημείο του βράχου, σε ύψος 300 μέτρων από την επιφάνεια της θάλασσας. Τετράγωνο σε κάτωψη βυζαντινό οχυρό, που στις 4 γωνίες του υψώνονται τετράγωνοι πύργοι. Πολύ σύντομα άρχισε να αναπτύσσεται οικισμός στο ανώτερο σημείο του βράχου, η επάνω πόλη σε ένα πλάτωμα 120 στρεμμάτων. Αδιευκρίνιστη παραμένει η διάταξη του οικισμού και η χάραξη των δρόμων. Είναι όμως βέβαιο ότι υπήρχαν 2 κύριοι δρόμοι, παράλληλοι σχεδόν μεταξύ τους και επίσης παράλληλοι με τα τείχη της νότιας πλευράς. Η επάνω πόλη είναι οχυρωμένη μόνο από την νότια πλευρά και από ένα τμήμα της βόρειας, διότι οι υπόλοιπες πλευρές ήταν φυσικά οχυρές και εντελώς απρόσιτες από τη θάλασσα. Η πρόσβαση γινόταν από 2 εισόδους, μία στη βόρεια πλευρά που είναι κατεστραμμένη και μία στη νότια πλευρά που χρησιμοποιείται έως σήμερα, γνωστή και ως πάνω πύλη. Τα σπίτια και τα χτίσματα που έχουν βρεθεί φαίνεται ότι αναπτύσσονταν σε ομάδες και περικλείονταν από ένα περίβολο. Δεν έχουν βρεθεί κτίσματα εμπορικού χαρακτήρα στην επάνω πόλη παρά μόνο νοικίες και δημόσια κτίρια, που ήταν διοικητήρια, εκκλησίες και δεξαμενές, οι οποίες ήταν απόλυτα αναγκαίες για την επιβίωση των κατοίκων και της φρουράς στην περίοδο πολιορκίας ή ξηρασίας. Σε καλή κατάσταση σώζονται οι δημόσιες δεξαμενές Καράβι, Κάτεργο και Κερατσίνη, κτιστές ημιυπόγειες δρομικές στέρνες μεταβυζαντινών χρόνων. Το Λουτρό ή Χαμάμ, που βρίσκεται κοντά στον ναό της Αγίας Σοφίας, είναι δημόσιο κτίριο που κατασκευάστηκε επί τουρκοκρατίας πιθανόν το 17ο αιώνα. Σε καλή κατάσταση διατηρείται ο ναός της Αγίας Σοφίας, ο επιφανέστερος σήμερα βυζαντινός ναός της Μονεμβασίας, κτισμένος τον 12ο αιώνα στο βορειοανατολικό άκρο του βράχου. Ανήκει στον τύπο του σταυροειδούς οκταγωνικού ναού, ο οποίος συνδέεται πιθανώς με την Κωνσταντινούπολη. Η κάτω πόλη αναπτύχθηκε σχεδόν παράλληλα με την επάνω και τυχίστηκε με τείχη σε σχήμα ανεστραμμένου πι που την προστατεύουν από τη θάλασσα, τη Δύση και την Ανατολή. Στον οικισμό οδηγεί ένας δρόμος που φτάνει από τη γέφυρα στην δυτική κεντρική πύλη του κάστρου. Από εκεί ξεκινά ο κεντρικός δρόμος που διασχίζει την κάτω πόλη μέχρι την ανατολική πύλη και αντιστοιχεί στην Βυζαντινή Μέση Οδό. Εδώ εντοπίζονται, αναπτύσσονται και εξακολουθούν να συγκεντρώνονται οι εμπορικές δραστηριότητες αλλά και τα ταβερνία, οι ξενώνες και γενικότερα οι λειτουργίες που χαρακτηρίζουν μια πόλη λιμάνι. Κάθετα στον κεντρικό δρόμο εντοπίζεται ακόμη ένας δρόμος που συνδέει την επάνω πόλη με την νότια πύλη. Στη συμβολή των 2 δρόμων υπάρχει σήμερα ένας από τους ελάχιστους ελεύθερους χώρους του οικισμού, γνωστός ως πλατεία του Ελκομένου. Εδώ βρίσκονται και ορισμένα από τα πιο αξιόλογα δημόσια κτίρια. Ο ναός του Ελκομένου Χριστού, προστάτη της πόλης, που αποτελεί τον Μητροπολιτικό ναό της. Είναι μια μεγάλη τρίκλητη βασιλική με τρούλο, νάρθηκα στα δυτικά και χωριστό κοδονοστάσιο στα βορειοδυτικά. Το τζαμί,
που χτίστηκε το 16ο αιώνα και σήμερα στεγάζει την αρχαιολογική συλλογή της Μονεμβασίας. Πρόκειται για μουσουλμανικό τέμενος, του οποίου η μορφή άλλαξε ευρύτατα την εποχή της δεύτερης ενετοκρατίας. Μετά την απελευθέρωση από τους Τούρκους, στέγασε αρχικά φυλακές και κατόπιν καφενείο. Στην κάτω πόλη εντύπωση προκαλεί η ύπαρξη πολλών εκκλησιών, οι περισσότερες των οποίων σε καλή κατάσταση, ενοριακοί ναοί γύρω από τους οποίους δημιουργούνται οι γειτονιές, όπως η Παναγία η Μυρτιδιώτισσα στη συνοικία των Κρητικών, ο Άγιος Νικόλαος, αλλά και μεγάλα μοναστηριακά συγκροτήματα όπως της Χρυσαφίτισσας καθορίζουν τη φυσιογνωμία αυτού του οικισμού. Η μορφή των οικειών της κάτω πόλης, καθώς και η τυπολογική τους διάταξη, υπαγορεύονταν κυρίως από τις εδαφικές και κλιματολογικές συνθήκες της περιοχής, αλλά και από τις συνθήκες ασφάλειας της εποχής. Λόγω των παραπάνω συνθήκων, αλλά και της μικρής έκτασης που καταλάμβανε η κάτω πόλη, ο αστικός ιστός παρουσιάζεται πυκνοδομημένος και πολλές φορές τα κτίρια εκτείνονταν πάνω από τους στενούς δρόμους. Στα εδώ αξιοθέατα, η οικία Στελάκη, η οικία Ρεβέκας, ενώ ο επισκέπτης μπορεί να συναντήσει και το σπίτι του ποιητή της Ρωμιοσύνης Γιάννη Ρίτσου. Η ανάγκη ενός λιμανιού στο δρόμο προς τη Δύση και πριν από την παράκαμψη του Μαλέα για την υποστήριξη και εξασφάλιση των θαλάσσιων επικοινωνιών του ανατολικού τμήματος της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας με περιοχές της Ευρώπης προώθησε από την κεντρική εξουσία σχέδιο επικισμού της Μονεμβασίας. Σαρακινοί πειρατές επιτίθενται και λαιλατούν την πόλη προς τα τέλη του 9ου αιώνα. Τον 10ο αιώνα παρατηρείται ανάκαμψη της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας σε όλους τους τομείς της πολιτικής και πνευματικής ζωής, ενώ η επικράτηση και στις θάλασσες καθιστά το Βυζάντιο κυρίαρχη δύναμη στο χώρο της Μεσογείου. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο η Μονεμβασία θα ακμάσει και θα βρεθεί στις εμπορικές αγορές της εποχής. Η ανάπτυξη της πόλης συνεχίζεται τον 11ο και 12ο αιώνα. Είναι πόλη ισχυρή, γερά οχυρωμένη και διαθέτει στόλο ικανό να αποκρούσει την μεγάλη επίθεση των Νορμανδών το 1147. Αρκετά χρόνια αργότερα, πιθανότατα το 1248, και αφού προηγήθηκε μακρά και επίπονη πολιορκία της πόλης από την ξηρά και αποκλεισμός από τη θάλασσα, καθιστώντας την κατάσταση μέσα στο κάστρο αφόρητη, η Μονεμβασία παραδόθηκε από τους άρχοντές της στο φράγκο ηγεμόνα του πριγκιπάτου της Αχαΐας Γουλιέλμο Βιλεαρδουίνο. Στη Βυζαντινή διοίκηση επανέρχεται το 1262, λίγο μετά την ανάκτηση της Κωνσταντινούπολης από τον Μιχαήλ Παλαιολόγο τον 8ο. Το 1463, με το ξέσπασμα του Ενετοτουρκικού πολέμου, η Μονεμβασία προτιμάει τους Βενετούς. Από αυτή την περίοδο της πρώτης Ενετοκρατίας, 1463 έως 1540, αρχίζει η παρακμή της ναυτικής και εμπορικής δραστηριότητας της πόλης. Το 1540 το κάστρο παραδίνεται στους Τούρκους, οπότε αρχίζει η περίοδος της πρώτης τουρκοκρατίας. Αυτή την περίοδο γίνονται από τους Τούρκους οχυρωματικά έργα, χτίζονται τζαμιά, ενώ μετατρέπεται σε μουσουλμανικό τέμενος η Αγία Σοφία. Οι Βενετοί πραγματοποίησαν αλλεπάλληλες επιθέσεις, χωρίς όμως επιτυχία, υπό την αρχηγία του Φραγκίσκου Μοροζίνη, αλλά το απόρθητο με έφοδο λιμάνι ήρθε στα χέρια τους το 1690 μετά την παράδοσή του από τους Τούρκους. Στη δεύτερη ενατοκρατία που διήρκησε έως το 1715 έγιναν οχυρωματικά έργα ενίσχυσης του φρουρίου και της γέφυρας. Κτίστηκαν νέα κτίρια αλλά και ναοί. Το 1821 η Μονεμβασία παραδίδεται στις επαναστατικές δυνάμεις της Μάνης και των γύρω περιοχών. Στην Επανάσταση οι Μονεμβασίτες βρέθηκαν χωρίς πλοία, στοιχείο που καταδεικνύει ότι οι αλλεπάλληλες κατοχές είχαν προοδευτικά επιφέρει την παρακμή και η παλαιά δύναμη και έγκλη είχε χαθεί. Στα νεότερα χρόνια η Μονεμβασία είχε την ίδια μοίρα με άλλες καστροπολιτείες και παρέμεινε μικρός πλέον παραθαλάσσιος οικισμός. Μετά τα μέσα του 20ου αιώνα και αφού είχε σχεδόν εγκαταλειφθεί, προσήλκησε και πάλι το ενδιαφέρον και παρουσίασε αυξημένη τουριστική κίνηση για να εξελιχθεί στο σημερινό κοσμοπολίτικο θέρετρο, ιδανικό για καλοκαιρινές διακοπές αλλά και τριήμερες ακόμα αποδράσεις. Ένα τοπίο αλλοτινών εποχών, καθ' όλη τη διάρκεια του έτους.